Αυτή είναι μια σύντομη παρουσίαση της πλατφόρμας YouSync, η οποία σας επιτρέπει να συγχρονίζετε τους προμηθευτές που θέλετε με το e-shop σας. Λοιπόν, εδώ στην αρχή θα πρέπει να δημιουργήσετε ένα λογαριασμό, θα σας έρθει ένα email επιβεβαίωσης, θα πρέπει να τον ενεργοποιήσετε και μετά από αυτό θα μπορέσετε να συνδεθείτε. Για να συνδεθούμε, με το που συνδεθούμε, εμφανίζονται οι ρυθμίσεις του συγχρονισμού. Είναι μια πολύ βασική καρτέλα ρυθμίσεων. Στις ρυθμίσεις του e-shop, τη σύνδεση του e-shop, θα πρέπει να επιλέξουμε την πλατφόρμα και να βάλουμε τα στοιχεία του e-shop για να μπορέσουμε να συνδεθούμε. Να συνδεθεί στην ουσία το YouSync με το e-shop σας για να περνάει προϊόντα και ό,τι άλλο χρειαστεί. Στην επόμενη καρτέλα στους προμηθευτές βλέπουμε τους προμηθευτές που έχουμε ενεργοποιημένους στο λογαριασμό μας. Τώρα εγώ έχω ήδη κάποιους ενεργοποιημένους. Εδώ σε καινούργιο λογαριασμό δεν θα έχει κανέναν. Μπορείτε να πάτε εδώ που λέει Add More Vendors, που έχει στήκη προμηθευτών, είτε να πάτε εδώ στη λίστα με τους προμηθευτές και να δείτε αυτοί που είναι διαθέσιμοι προς το παρόν, ή αν θέλετε κάποιον άλλον μπορούμε να το προσθέσουμε. Τώρα έχουμε κάποιους ενδεικτικά. Μπορείτε να φιλτράρετε εδώ με διάφορα κριτήρια, να βρείτε αυτό που θέλετε και αυτή είναι ξεκλειδωμένη τώρα, αυτό δεν φαίνεται, αλλά αυτοί που δεν έχουμε ενεργοποιήσει ακόμη, εμφανίζεται αυτό εδώ πέρα που λέει Unlock Vendor. Πληρώνετε το κόστος ενεργοποίησης και αυτοί που είναι ενεργοποιημένοι στην ουσία μπορείτε να το συγχρονίσετε. Εάν το πατήσετε, μεταφέρεστε στο καλάθι, μπορείτε να τα αγοράσετε. Εδώ αν προχωρήσετε, συμπληρώνετε τα στοιχεία τιμολόγησης και κάνετε checkout και αφού τους πληρώσετε μετά θα είναι διαθέσιμοι σε αυτήν εδώ την καρτέλα, στους προμηθευτές. Τώρα, αυτοί εδώ πέρα που είναι ενεργοποιημένοι, μπορείτε να πατήσετε εκείνο το κουμπάκι ή να πάτε κατευθείαν εδώ στις ρυθμίσεις της εισαγωγής. Επιλέγετε τον προμηθευτή που θέλετε, ας πούμε τώρα αυτόν το Packwood, και εδώ υπάρχουν διάφορες ρυθμίσεις κατηγοριοποιημένες σε καρτέλες για να είναι πιο εύκολο. Στις γενικές ρυθμίσεις επιλέγουμε το πόσο συχνά θέλουμε να συγχρονίζει καθημερινά, ας πούμε, και επιλέγουμε εδώ πέρα ποιες ώρες θέλουμε, ποια παιδεία θέλουμε να συγχρονίζει. Στην εισαγωγή τα περνάει όλα φυσικά, όλα τα πλήρη στοιχεία του προϊόντος. Αυτά αφορούν μόνο τις ενημερώσεις, τις καθημερινές. Εδώ επιλέγουμε μόνο τα απολύτως απαραίτητα. Τι θέλουμε να γίνεται όταν ένα προϊόν αφαιρείται από τη λίστα του προμηθευτή και η γλώσσα του προϊόντος. Κάποια XML κάποιοι προμηθευτές δίνουν περισσότερες γλώσσες ή περισσότερη μόνο μία. Στις τιμές βάζουμε ένα markup που θέλουμε καθολικό και με βάση ποια τιμή. Κάποιοι προμηθευτές δίνουν περισσότερες τιμές από μία. Επιλέγω ποια τιμή θέλω και το markup. Άμα θέλω δεν βάζω markup, το αφήνω 0. Θα έχω επιλογή και ανακατηγορία να το αλλάξω αυτό. Τώρα, στο απόθεμα έχουμε. Αυτή είναι μια καρτέλα αντιστοίχησης, όπως και οι κατηγορίες και οι ιδιότητες. Αντιστοιχίζουμε τα αποθέματα του προμηθευτή, που στην ουσία δεν είναι ακριβώς αποθέματα, είναι καταστάσεις διαθεσιμότητας. Οπότε αυτός ο συγκεκριμένος προμηθευτής έχει αυτές εδώ πέρα τις διαθεσιμότητες. Λέει, ας πούμε, 1 σε 3 μέρες, μπορεί να λέει διαθέσιμο σκέτο, να λέει 100 παραγγελίας, 4/10. Για κάθε τέτοια μοναδική διαθεσιμότητα, εμείς λέμε τι θέλουμε να γίνει στο e-shop μας. Εάν δεν κάνουμε κάποια αντιστοίχηση, τότε αυτό δεν θα μπει. Ας πούμε, τα 100 παραγγελίες, άμα δεν κάνουμε αντιστοίχηση και λέει εδώ να μην γίνει εισαγωγή, δεν θα γίνει εισαγωγή όσο είναι 100 παραγγελίες. Αυτά που θέλουμε να τα εισάγουμε, τότε θα πρέπει να βάλουμε μία από τις τρεις καταστάσεις. Αυτά που είναι διαθέσιμα, τα βάζουμε, ας πούμε, διαθέσιμο. Αυτό είναι του e-shop μας. Σε τι κατάσταση του e-shop θέλουμε να μπει. Το 100 παραγγελίες μπορεί να το βάλουμε στο back order, ας πούμε, ή να μην το βάλουμε καθόλου. Επιλέγουμε ό,τι θέλουμε. Στις κατηγορίες η λογική είναι η ίδια. Πάλι κάθε κατηγορία του προμηθευτή την αντιστοιχίζουμε σε κάποια δικιά μας, εάν θέλουμε να συγχρονίζει. Δηλαδή, άμα θέλουμε να συγχρονίζουν η κατηγορία μετρολογιών, θα πρέπει να πατήσουμε εδώ και να δούμε, να επιλέξουμε μία από τις κατηγορίες του e-shop μας. Αυτές εδώ είναι οι κατηγορίες του e-shop μας. Έχει τραβήξει τώρα live, έχει συνδεθεί με το e-shop και τις έχει τραβήξει. Ας βάλουμε κάτι τώρα που δεν μας νοιάζει και να επιλέξουμε για μια κατηγορία μεταφορικών ή ένα markup μόνο για αυτή την κατηγορία. Δηλαδή, άσχετα από το γενικό markup, να βάλουμε ένα markup μόνο για αυτή την κατηγορία. Ένα 20%. Οπότε αυτή η κατηγορία πλέον θα συγχρονίζει. Οι υπόλοιποι που δεν έχει αντιστοίχηση δεν θα συγχρονίζουν. Μόνο αν το πούμε εμείς θα συγχρονίσει. Οπότε έχουμε καλύτερο έλεγχο εδώ. Οπότε τώρα αυτή που αντιστοιχίσαμε θα συγχρονίσει, θα πέσει σε αυτή την κατηγορία του e-shop μας αυτόματα και με αυτό το markup.
Κάποιοι προμηθευτές μπορεί να έχουν πολλές κατηγορίες. Αν έχουν πολλές, υπάρχουν εδώ πέρα σελίδουλες από κάτω και τις κάνουν. Μπορεί να σας πάρει αρκετή ώρα στην αρχή, αν έχει ο προμηθευτής πολλές κατηγορίες, αλλά είναι μια διαδικασία που γίνεται μία φορά στην αρχή. Δεν χρειάζεται να το κάνετε μετά. Μόνο αν προσθέσει ο προμηθευτής καινούργια κατηγορία που είναι σχετικά σπάνιο. Και η άλλη καρακτήρα της τύχης είναι οι ιδιότητες, όπου η λογική είναι πάλι ίδια. Έχουμε τις ιδιότητες του προμηθευτή και τις αντιστοιχίζουμε με ιδιότητες του e-shop μας. Και για προχωρημένες ρυθμίσεις είναι αν θέλουμε να βάλουμε κάποιο custom πεδίο ή να φτιάξουμε μια λίστα, να χρησιμοποιήσει μια λίστα από το e-shop που θα έχει προϊόντα που απαγορεύεται να συγχρονιστούν. Δηλαδή, μπορεί να βγάλουμε μια λίστα από το e-shop, αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει στο e-shop μια δουλειά, δεν γίνεται αυτόματα. Θα πρέπει να βγάλει το e-shop μια λίστα με προϊόντα, ας πούμε, που έχετε δικά σας αποθέματα, στη δικιά σας αποθήκη, και να πει στο using αυτή τη λίστα ότι για αυτά τα προϊόντα δεν θέλει να συγχρονίζει στα αποθέματά του. Οπότε το using μπορεί να τα συγχρονίζει κανονικά, να συγχρονίζει τα άλλα πεδία, να συγχρονίζει τις τιμές, ας πούμε, αλλά να μην συγχρονίζει το απόθεμα. Αυτό είναι λίγο για πιο προχωρημένα setups, αλλά γίνεται, υπάρχει δυνατότητα για κάτι τέτοιο, το οποίο το χρειάζεται αρκετή. Και αφού κάνω ό,τι αλλαγές και να κάνω εδώ, θα πρέπει στο τέλος να πατήσω την αποθήκευση. Εντάξει, άμα δεν πατήσω αποθήκευση, είναι κοινή η αποθήκευση για όλα. Είναι ένα κουμπάκι. Άμα δεν πατήσω αποθήκευση, δεν σώζεται τίποτα. Εντάξει, αυτό είναι για να μην κάνουμε κάποια λάθη. Κάνω ό,τι αλλαγές θέλω και στο τέλος πατάω αποθήκευση. Αυτές είναι οι ρυθμίσεις συγχρονισμού. Οπότε αυτό τώρα θεωρητικά είναι έτοιμο να συγχρονίσει. Το μόνο που του λείπει είναι μια ενεργή συνδρομή. Οπότε πηγαίνουμε στις συνδρομές μας και εδώ βλέπουμε το πλάνο που έχουμε ενεργό. Άμα είναι καινούριο το account, δεν θα έχει πλάνο, θα έχει το δωρεάν πλάνο. Το οποίο δίνει πολύ λίγους συγχρονισμούς δοκιμαστικά. Εδώ βλέπεις το πλάνο σου, μέχρι πότε λύγει κτλ. Βλέπεις τη χρήση που κάνεις ως τώρα. Δηλαδή, αυτό λέει ότι είναι 105.000 ετήσιο πλάνο. Το ετήσιο πλάνο έχει να κάνει με τη διάρκεια καθαρά, όχι με το 105.000. Δηλαδή, το 105.000 που λέει συγχρονισμό, που είναι το όριο, είναι πάντα μηνιαίο, άσχετα αν το πλάνο είναι ετήσιο. Το ετήσιο πλάνο απλά σας δίνει καλύτερη τιμή σε σχέση με το μηνιαίο. Κατά τα άλλα, τα όρια είναι ίδια. Δηλαδή, το 105.000 το μηνιαίο με το 105.000 το ετήσιο είναι απλά η τιμή του διαφορετική. Είναι πιο φθηνό το ετήσιο. Κατά τα άλλα, το όριο του μηνιαίου είναι 105.000. Και ανεώντας, λέει εδώ ποια είναι η περίοδος που ξεκινάει από την αρχή. Δηλαδή, αυτό ξεκίνησε στις 20 Ιανουαρίου, στις 20 Φεβρουαρίου κάνει reset. Δηλαδή, το 105.000 ξαναγεμίζει από την αρχή, έχετε άλλους 105.000. Οπότε όσο συγχρονίζετε, αυτό μειώνεται, το πόσο απομένουν, και το επόμενο μήνα έχετε πάλι 105.000. Οπότε βλέπετε ανάλογα την ανάγκη σας ποιο πλάνο σας χρειάζεται. Μπορείτε να ξεκινήσετε ένα πιο χαμηλό πλάνο, ανάλογα πόσους προμηθευτές έχετε. Μπορούμε να σας προτείνουμε και εμείς τι θεωρούμε ότι ταιριάζει. Και αν δείτε ότι θέλετε λίγο μεγαλύτερο πλάνο ή θέλετε να προσθέσετε και άλλο προμηθευτή, μπορείτε μετά να το ανεβάσετε λίγο ανάλογα στις ανάγκες σας. Μπορείτε, ας πούμε, τώρα έχουμε το 150, θέλω να πάμε στα 200. Μπορώ να πάω στα 200, να κάνω modify και πηγαίνω πάλι στο checkout, το πληρώνω και αλλάζει κατευθείαν. Έχω πλέον το 200. Και φυσικά πληρώνω πάντα τη διαφορά, έτσι. Δεν το ξαναπληρώνω από την αρχή. Πληρώνω πάντα τη διαφορά. Και φυσικά μπορώ να ακυρώσω ή να κατεβάσω. Απλά άμα κατεβάσω, θα κατέβει στο τέλος της συνδρομής. Αυτά για τις συνδρομές. Εδώ είναι κάποιες ρυθμίσεις λογαριασμού τα οποία θα συμπληρώσετε, ρυθμίσεις τιμολόγησης για να μπορέσετε να βγάλετε τα τιμολόγια. Τα τιμολόγια μπορείτε να τα δείτε εδώ στα τιμολογιά μου. Βλέπετε ό,τι πληρωμή έχετε κάνει στο παρελθόν και το τιμολόγιο μπορείτε και να το κατεβάσετε. Και το τελευταίο που έχει μείνει νομίζω είναι εδώ η αναζήτηση προϊόντων. Στην αναζήτηση προϊόντων μπορείτε να δείτε είτε από προμηθευτές που δεν έχετε ξεκλειδώσει ακόμα, για να δείτε λίγο τι κατηγορίες έχουν, τι προϊόντα, τι τιμές, εφόσον τα έχει ανοιχτά και ο προμηθευτής. Έτσι, κάποιοι τα έχουν κλειδωμένα, αλλά αυτοί που τα έχουν ανοιχτά μπορείτε να τα δείτε εδώ πέρα. Οπότε βλέπουμε, ας πούμε, εδώ στη Packard, βλέπουμε τα προϊόντα, μπορούμε να το φιλτράρουμε, το είχα φιλτράρει από πριν. Μπορούμε να δούμε μόνο τα άμεσα διαθέσιμα. Μας δείχνει αυτά, τα φιλτράρει κατευθείαν. Μπορώ να δω κάποιες κατηγορίες. Και αυτό έχει άλλη μία δυνατότητα, εκτός από το να δω τα προϊόντα που με ενδιαφέρουν. Μπορούμε να δούμε και εφόσον το συγχρονίζουμε αυτόν, δηλαδή αυτός ο προμηθευτής είναι στους
ενεργούς προσχρονισμό, υπάρχει αυτή η δυνατότητα εδώ, ότι μπορούμε να αλλάξουμε το συγχρονισμό του. Τι εννοώ τώρα. Όπως είδαμε, για να συγχρονίσει το προϊόν πρέπει να έχω ενεργοποιήσει την κατηγορία. Τώρα αυτό είναι η κατηγορία, πάμε εδώ που είναι, τι είναι αυτό. Πάμε εδώ που είναι ένας πίνακας. Εγώ μπορώ τους πίνακες να μην τους συγχρονίζω, να μην τους έχω ενεργούς, αλλά να θέλω αυτό το σημείο πίνακα να το προσθέσω στη λίστα συγχρονισμού. Οπότε μπορώ να βάλω εδώ προσθήκη προϊόντος στο συγχρονισμό. Οπότε τώρα μόνο αυτός ο πίνακας, όχι οι υπόλοιποι, μόνο αυτός ο πίνακας θα συγχρονίσει. Το αντίθετο, μετά συγχρονίζω τους πίνακες. Αλλά αυτός εδώ ο πίνακας δεν μου αρέσει, είναι άσχημος, μπορώ να τον αφαρίσω το συγχρονισμό. Εντάξει, και εδώ λέει τώρα ότι δεν είναι λίγο. Αλλά τα περισσότερα προϊόντα, αυτό που βολεύει τους περισσότερους είναι το να πηγαίνει βάσει της κατηγορίας. Οπότε το γυρνάω και τώρα αυτό θα κάνει ό,τι κάνει η κατηγορία. Αν συγχρονίζει η κατηγορία των πινάκων, θα συγχρονίσει. Αν όχι, δεν θα συγχρονίσει. Αλλά έχει τη δυνατότητα, αν θέλετε, κάποιο μεμονωμένο προϊόν να το προσθέσετε ή να το αφαιρέσετε. Οπότε έχει και αυτή τη δυνατότητα αυτή η λίστα. Αυτά ήταν τα βασικά features και είναι πλήρως λειτουργικό. Και έχουμε σκοπό φυσικά να προσθέσουμε και άλλα features στο σύντομο μέλλον. Εάν χρειαστείτε κάτι, κάποια πορεία ή κάποια υποστήριξη, είμαστε στη διάθεσή σας. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο και να σας λύσει τα χέρια. Ευχαριστώ.